so simple, but I found a way, I found a way. And I always thought that it'd be too crazy, but I found a way. Πέρσι τέτοια εποχή, ο Σλούκας σόριαζε τη Φενέρ στο Καναβάτσο φορώντας ερυθρόλευκη φανέλα, προοικονομία για το τι θα ακολουθούσε ένα χρόνο μετά στο ποδόσφαιρο, και ο Λίαμ Κάνι, καθηγητής από το Ηνωμένο Βασίλειο τα πρωινά και αναμεταδότης αγώνων Ευρωλίγκας τα βράδια, χάριζε μια από τις πιο μυθικές ατάκες που έχουμε ακούσει τα τελευταία χρόνια. Συγκεκριμένα, μετά το εύστοχο τρίποντο του Σλούκα, άρχισε να φωνάζει «Όπα, καλημέρα, καλησπέρα, καληνύχτα» σε άπτεστα ελληνικά, παρακαλώ. Είμαι οριακά να το υιοθετήσω αντί προλόγου, γιατί πραγματικά έχω στερέψει από ιδέες και είμαστε ακόμα στο 5ο επεισόδιο. Οπότε, καλημέρα, καλησπέρα, καληνύχτα φίλοι ακροατές και ακροάτριες. Κάπως έτσι πρέπει να ξεκινάω τα podcast. Ούτε χαιρετούρες, ούτε να αγχώνομαι, ούτε τίποτα. Captain Time λοιπόν, επεισόδιο νούμερο 5. Και σας υποδεχτήκαμε με ένα ωραίο reference για τον Κώστα Σλούκα και με ένα τραγούδι με λίγο οικείο ήχο, η αλήθεια είναι. Παρεπιπτόντως το τραγούδι είναι το I Found a Way από τον Drake Bell και ενδεχομένως να μην είναι τόσο άγνωστο σε μια μερίδα Κροατών. Κοιτώντας πίσω λοιπόν, βλέπω πως περάσαν αρκετά χρόνια από τότε που είδα αυτή τη σειρά για πρώτη φορά και έπιασα τον εαυτό μου να αισθάνεται αρκετά περίεργα κοιτώντας τη στο πρόγραμμα του Replay TV της Κοσμοτέ TV. Και από απορία κάθισα να δω ένα επεισόδιο. Το ένα έγιναν 2, τα 2 έγιναν 4 και έτσι έχασα ένα ωραίο απόγευμα. Δεν πειράζει όμως, ήταν μια ωραία ανάμνηση. Το πρόβλημα ξεκίνησε από αλλού. Από περιέργεια, είπα να ρίξω μια ματιά στο πρόγραμμα του Nickelodeon. Σε αυτό το πρόγραμμα βλέπω τα στρουμφάκια και λέω τι λέει ρε παιδί μου, έχουν αντέξει μέχρι τέτοια εποχή μετά από τόσα χρόνια και παίζονται ακόμα? Και πατάω play. Το μετάνιωσα ακαριέα. 3D, γραφικά, γελίες φωνές, για όνομα του Θεού. Το έκλεισα instantly, κατευθείαν. Και εκεί κάπου με έπιασαν τα διαβόλια μου. Ναι. Βγάλανε τα μάτια σε άλλο ένα παιδικό που έβλεπα μικρός. Το πρόβλημα όμως δεν είναι αυτό. Το πρόβλημα είναι η ποιότητα που συνεχώς πέφτει. Και πέφτει και καλά. Όλες οι παρέες που έχω συζητήσει αυτό το πράγμα, είτε είναι στην Κόρινθο, είτε είναι στο Βόλο, είτε ήταν στην Αθήνα, στην Κάρη, στο οπουδήποτε, συμφωνήσαμε όλοι πως τα καρτούν πλέον έχουν ξεφτυλιστεί. Θα μου πεις, εσύ έβλεπες καλύτερα καρτούν όταν ήσουν μικρός? Και θα πω χωρίς καμία ντροπή, ναι. Και σήμερα είμαι εδώ για να το αποδείξω. Οι κανόνες της αναδρομής είναι απλοί. Θα κοιτάξουμε να δούμε καρτούν τα οποία μεσουρανούσαν και έπαιζαν σε διάφορα κανάλια την περίοδο 1999 με 2010 βαριά. Αυτά τα καρτούν θα έχουν ένα μικρό κοινό σημείο. Έκαναν πρεμιέρα με τις συγκεκριμένες φωνές εντός αυτής της περίοδου. Γιατί η αλήθεια είναι πως δεν είναι το ίδιο πράγμα το πότε έκαναν πρεμιέρα στον κόσμο και πότε έκαναν πρεμιέρα στην Ελλάδα. Το πιο κλασικό παράδειγμα το οποίο μπορούμε να αναφέρουμε είναι το The Roadrunner Show. Το The Roadrunner Show έκανε πρεμιέρα στην Ελλάδα το 2004 μεταγλωτισμένο, αλλά στην Αμερική έπαιζε, κρατηθείτε, από το 1949. Ένα μικρό gap θα έλεγε κάποιος κακοπροαίρετος, ένα μικρό κενό μεταξύ της παρουσίας του στην Ελλάδα και της πρώτης του προβολής, αλλά δεν βαριέσαι, τουλάχιστον έχουμε κάτι να ασχολούμαστε και λίγο να γελάμε με το Roadrunner. By the way, ο κακόμενος στην υπόθεση ήταν το Coyote. Κλείνω αυτή τη μικρή παρένθεση και συνεχίζουμε. Η σημερινή εκπομπή θα είναι λίγο γεροπαράξενη. Ναι, πραγματικά θα είναι πολύ γεροπαράξενη.
Τι εννοώ με τον όρο γεροπαράξενη? Θα θυμηθούμε λίγο τα καρτούν που μεγάλωσαν τα παιδιά τη δεκαετία του 2000 με 2010. Θα δούμε ένα μαγικό ταξίδι σε καρτούν πολλών διαφορετικών καναλιών και θα συγκρίνουμε με μια μικρή δεξαμενή σύγχρονων καρτούν. Τα καρτούν βασικά που μου σπάνε τα νεύρα και με κάνουν να θεματίζω κάθε στιγμή που βλέπω αυτά τα έσχη να παίζουν στην τηλεόραση. Το έχω ξαναπεί. Είμαι μεγάλος φαν του animation και να βλέπω τέτοια βδελίγματα, γιατί περί βδελιγμάτων πρόκειται, μου ανεβάζει την πίεση. Και νομίζω ότι στα 27 μου είναι αμαρτία να με τρέχουν για καρδιολογικά προβλήματα. So, πάρτε θέσεις και ετοιμαστείτε για ένα ταξίδι στο παρελθόν με τρομερά καρτούν που θυμάστε ή δεν θυμάστε και με καρτούν τα οποία θα μετανιώσετε την ώρα και τη στιγμή που ασχοληθήκατε μαζί τους. Let's go! Δεν θα μπορούσαμε να ξεκινήσουμε αυτή την αναδρομή σε άλλο κανάλι εκτός από το Star. Το Star τότε και το Star τώρα ήταν, είναι και παραμένει ο βασιλιάς των κινουμένων σχεδίων στην Ελλάδα. Ένα πρόγραμμα κομμένο και ραμμένο στα μέτρα των παιδιών για τις διακοπές τους και τα Σαββατοκύριακά τους, με ωραία καρτούν τα οποία ερχόντουσαν από το εξωτερικό εννοείται, και πραγματικά ήταν δομημένο έτσι ώστε να περνάνε μια ευχάριστη και δημιουργική ώρα απασχόλησης. Με όλες τις νέες κυκλοφορίες και οτιδήποτε ήταν in στο εξωτερικό με όχι πολύ μεγάλη διαφορά από την Ελλάδα. Προσωπικό αγαπημένο καρτούν του Star είναι το Yu-Gi-Oh, παιδιά. Δεν θα πω ψέματα, είμαι μεγάλος φαν του Yu-Gi-Oh μέχρι και σήμερα. Για να σας βάλω λίγο πάνω κάτω στο κόλπο. Ο Yugi και οι φίλοι του έχουν κυριολεκτικά ξετρελαθεί με ένα νέο παιχνίδι. Αυτό το παιχνίδι παίζεται με κάρτες και με κάθε τράβηγμα από την τράπουλα απελευθερώνονται γιγάντια τέρατα που μονομαχούν μεταξύ τους για να αναδείξουν τον νικητή. Κανείς τους δεν υποψιάζεται πόσο αρχαίο και πόσο επικίνδυνο είναι αυτό το παιχνίδι. Όταν ο παππούς του Yugi τον προκαλεί να συνθέσει ένα παμπάλιο αιγυπτιακό παζλ, ο μικρός μας ήρωας θα βρεθεί αντιμέτωπος με τη μεγάλη αλήθεια. Αποκτά υπερφυσικές δυνάμεις και ένα δεύτερο εαυτό. Έτσι μπορεί να γυρίσει 5.000 χρόνια πίσω και να βρεθεί σε μαγικές τελετές που επηρεάζουν το μέλλον και τη μοίρα της ανθρωπότητας. Εάν δεν έχετε πορωθεί με αυτό το story, δεν έχετε γούστο. Πέρα από την πλάκα είναι ένα story το οποίο σε κρατάει σε εγρήγορση, σε εξητάρει να το παρακολουθήσεις και είναι σερβιρισμένο με πάρα πολύ όμορφο και ωραίο τρόπο. Δημιουργούσε ένα hype για κάθε επεισόδιο καθώς η σειρά ήταν σε συνέχειες και δεν υπήρχε μεγαλύτερος εφιάλτης για παιδιά δημοτικού από το to be continued στο τέλος κάθε επεισοδίου, γιατί συνειδητοποιείς ότι πρέπει να περιμένεις 5 μέρες για να δεις αν η καρδιά των καρτών έκανε το θαύμα της. Σε όλο αυτό ας προσθέσουμε και το hype του actual παιχνιδιού, γιατί πραγματικά υπήρξε περίοδος που όλα τα παιδιά είχαν deck, είχαν μια τράπουλα, είτε ήταν αγόρια είτε ήταν κορίτσια οποιασδήποτε ηλικίας, και δημιουργήθηκαν πάρα πολλές φιλίες πάνω από μια τράπουλα με τέρατα όπως ο σκοτεινός μάγος και ο άσπρος δράκος με τα μπλε μάτια. Εν τω μεταξύ, για να συνεχίσουμε για λίγο για το show, δεν είναι μόνο οι τρομεροί χαρακτήρες και η πλοκή του. Το τρομερό σε αυτό το show είναι ότι είχε σεταρισμένα τόσο ωραία κάποια κλισέ, όπως η πίστη στην καρδιά των καρτών και η δύναμη της φιλίας, το οποίο έμενε σε ένα παιδάκι και του δημιουργούσε πάρα πολύ ωραία αισθήματα και μηνύματα τα οποία εφάρμοζε και με την παρέα του. Γι' αυτό το λόγο όσοι παίξανε Yu-Gi-Oh ξέρουν πολύ καλά τι σημαίνει ο υπονομαζόμενος Bro Code. Ή πραγματικά είναι αρκετά πιστοί φίλοι, κρίνοντας εξιδίων τα αλότρια φυσικά, από μένα και την παρέα μου. Anyway, ας συνεχίσουμε λοιπόν. Το Yu-Gi-Oh προβλήθηκε το 2002 και 3 χρόνια νωρίτερα είχαμε την πρώτη μεταγλώτηση ενός από τα πιο ιστορικά franchise παγκοσμίως. Προφανώς μιλάμε για τα Pokemon. Η σύνοψη είναι αρκετά απλή και περιεκτική. Ο Ash Ketchum, ο Πίκατσου και οι φίλοι τους εξερευνούν ένα κόσμο γεμάτο πανίσχυρα πλάσματα, τα Pokemon. Νομίζω ότι όλοι έστω και στην τύχη έχουν δει τον Πίκατσου μπροστά τους. Τα Pokemon είναι εξωπραγματικά μικρά πλασματάκια, δεν θα τα έλεγα τερατάκια, τα οποία εχμαλωτίζονται από ανθρώπους και χρησιμοποιούνται για ιδιαίτερες στιγμές της καθημερινότητας, όπως να διαβείς μια θάλασσα ή να πετάξεις από τόπο σε τόπο, είτε για μάχες. Και ο σκοπός όλων των εκπαιδευτών Pokemon είναι να γίνουν πρωταθλητές, είτε σε διαγωνισμούς είτε σε πρωταθλήματα. Δεν χρειάζεται να πω πολλά για αυτό το franchise και το πόσο επιδραστικό ήταν για τη γενιά μας. Απλά μόνο θα αναφέρω ότι γενικά
Το συγκεκριμένο franchise έχει 25 σεζόν, 28 ταινίες και 137 τίτλους video games. Και αν σας φαίνεται εκεί όλο αυτό, πραγματικά νομίζω πως παιδιά με Game Boy και DS παίζανε Pokemon παντού. Και ένα άλλο χαρακτηριστικό στιγμιότυπο, ειδικά όταν κάποτε τα Cheetos και τα πακοτίνια και όλα τα σχετικά τα σπάγανε, να ψάχνουμε με τα μανίας Metal Tazos, δηλαδή κάτι μεταλλικές τάμπες, ώστε να βρούμε τον Charizard, τον Blastoise και τον Pikachu. Τι ωραίες εποχές, πολύ πιο ήρεμες. Και επειδή πρέπει να είμαστε και αντικειμενικοί και τα κράξαμε χωρίς να υπάρχει σοβαρός λόγος στην αρχή του βίντεο, τα original στρουμφάκια ήταν το κάτι άλλο. Τα στρουμφάκια, όπως προβλήθηκαν στο Star το 2000, ήταν μια από τις πιο χαρακτηριστικές εικόνες καρτούν που μπορεί να έχει ένας άνθρωπος στο μυαλό του. Μικρά μπλε πλασματάκια, τα οποία περιφέρονται σε ένα δάσος και μες στο χωριό τους, μπλέκουν σε σπαρταριστές ιστορίες που πραγματικά δημιουργούν ένα πολύ ευχάριστο περιβάλλον για ένα παιδί οποιασδήποτε ηλικίας. Ή όπως λέει και το τραγούδι αρχής, μια φορά και ένα καιρό, σε ένα ξεχασμένο δάσος υπήρχε ένα μακρινό χωριουδάκι. Εκεί ζούσαν κάτι μικροσκοπικά πλασματάκια που τα έλεγαν στρούμφ. Ήταν γεμάτα χαρά και καλοσύνη. Στο ίδιο δάσος όμως ζούσε και ο Δρακουμέλ, ένας φοβερός μάγος, ο οποίος ήθελε να βρει το χωριό τους. Μέχρι τώρα δεν το βρήκε. Και ναι ρε φίλε, αυτό ήταν τα στρουμφάκια. Δεν χρειάζονται ούτε 3D, ούτε γραφικά, ούτε γελιότητες για να είναι ένα καρτούν ωραίο. Τελεία και παύλα. Ώρα για ένα μικρό εγκεφαλικό στις νεότερες γενιές. Υπήρξε μία περίοδος που τα μεσημέρια η ΕΡΤ έδειχνε παιδικά. Ναι, βεβαίως και μάλιστα καλά παιδικά. Τα μεσημέρια λοιπόν η ΕΡΤ μεταξύ 2 και 4 έδινε ένα άλλο χρώμα στο πολύ flat για τα δεδομένα ενός παιδιού πρόγραμμά της, παίζοντας σειρές οι οποίες ήταν για προνήπιο, για παιδιά και για εφήβους, από το ουράνιο τόξο μέχρι τη φλωρεσιέντα. Αλλά δεν θα αναλύσουμε ακριβώς αυτό σε αυτό το συγκεκριμένο podcast, στο Captain Time νούμερο 5, μια μικρή γκρίζα διαφήμιση γιατί ποτέ δεν κάνει κακό. Θα αναλύσουμε καρτούν, όπως προείπα, και τα καρτούν που θέλω να δώσω εγώ βάση είναι 3. Τα 2 πρώτα παίζανε κατά κύριο λόγο μεσημέρι. Το αγαπημένο μου ήταν το διάλειμμα. Αυτή η σειρά περιστρέφεται λοιπόν γύρω από τις σχολικές περιπέτειες μιας παρέας μαθητών, του TJ και των φίλων του. Του Vince, της Spinelli, της Gretchen, του Mikey και του Gus. 6 παιδιά, 6 διαφορετικοί χαρακτήρες, οι οποίοι ήταν φάτσες και πρόσωπα οικία. Χαρακτήρες τους οποίους έλεγες «Μάλλον έχω ξαναδεί εγώ κάπου». Και όταν καθόσουν την άλλη μέρα με τους φίλους σου στο σχολείο, συνειδητοποιούσες ότι ο κάθε DJ ήσουν εσύ. Ο κάθε Vince ήσουν εσύ. Η κάθε Spinelli, η κάθε Gretchen ήταν γύρω σου. Μία σειρά καρτούν η οποία πραγματικά μπορούσε να κάνει ένα παιδί να αισθανθεί όμορφα, καθώς καταλάβαινε πόσο διαφορετικός είναι ο ίδιος και τα παιδιά γύρω του. Μια όμορφη, μικρή χαζή σκέψη, η οποία όμως στην πραγματική ζωή ήταν πολύ σημαντική. Μικρό χαζό και ανόητο χιούμορ συνδυαζότανε με τη συνειδητοποίηση ότι οι χαρακτήρες καρτούν είναι γύρω σου. Έτσι αισθανόσουν ένα πράγμα μέσα στην ψυχή σου. Δεν είσαι μόνος. Είναι μεγάλη δουλειά ένα καρτούν να σε κάνει να αποδέχεσαι τον εαυτό σου. Να ξέρεις ότι ένα κοντοπίθαμο παιδάκι με γυαλιά, το οποίο ήρθε στη μέση της σχολικής χρονιάς, έχει τη δυνατότητα και να κάνει φίλους και να είναι ο εαυτός του, να περάσει δυσκολίες αλλά εν τέλει να είναι χαρούμενο. Ένα παιδάκι όπως ο Μάικι, που ήταν πιο ευαίσθητος από τη συνομιλική του, με μια καλλιτεχνική φλέβα να κυλάει μέσα του και ένα σωματότυπο ελαφρά παρεξηγήσιμο που ήταν και λίγο πιο χοντρούλης. Ένα σούπερ αθλητής όπως ο Vince, με πολλά αδέρφια. Ένας ηγετικός χαρακτήρας όπως ο DJ, ο οποίος ήταν η ψυχή, η καρδιά και το μυαλό της παρέας. Η συγκολητική ουσία που συνδύαζε ιδανικά 6 χαρακτήρες. Όπως η Γκρέτσεν, ένα ψηλόλιγνο κοριτσάκι που δεν το έλεγε στο πιο όμορφο του σχολείου, αλλά σίγουρα το έλεγε στο πιο έξυπνο και το πιο οργανωμένο. Και τη Σπινέλη, επίσης δεν την έλεγε στο πιο όμορφο κορίτσι του σχολείου,
αλλά η δύναμή της, το πείσμα της και η φωτιά που είχε μέσα της ήταν αρκετό. Γιατί δίνω τόση σημασία σε αυτή τη σειρά? Το είπα και πριν. Γιατί σε κάνει να αισθάνεσαι μέρος ενός συνόλου. Σε κάνει να αισθάνεσαι ωραία και σε κάνει να διακομωδείς καταστάσεις που είχες εσύ την προηγούμενη μέρα στο σχολείο, χωρίς να τις βάζεις μέσα στην καρδιά σου ως ένα αγκάθι, παρά ως ένα σενάριο που θα μπορούσες κάποια στιγμή στο μέλλον να δεις σε αυτή τη σειρά. Κλείνοντας λοιπόν αυτή την νοσταλγική αναδρομή, επανερχόμαστε στα παιδικά. Και ένα από τα πιο αγαπημένα μου ήταν η απίθανη Κιμ. Ή Κιμ δυνατή, εξαρτάται. Μία σύνοψη αυτής της σειράς είναι πως η απίθανη Κιμ είναι μια μαθήτρια λυκείου που στον ελεύθερό της χρόνο σώζει τον κόσμο από τις δυνάμεις του κακού. Η Κιμ ήταν ένα ωραίο καρτούν το οποίο μπορούσαν να δουν υπερβολικά ευχάριστα και τα δύο φύλλα, και οι άντρες και οι γυναίκες, και τα αγοράκια και τα κοριτσάκια για να είμαστε απόλυτα ακριβείς, και χρησίμευε ως ένα μοντέλο ρόλου στην πραγματική ζωή. Ας είμαστε ειλικρινείς, ταυτιζόντουσαν με μια εμφανίσιμη έφηβη που έχει απλά καθημερινά εφηβικά προβλήματα, αλλά ταυτόχρονα είναι ικανή για να σώσει τον κόσμο που ζει, ανησυχεί και ονειρεύεται. Η υπόθεση είναι δομημένη και απευθύνεται για παιδιά στην προεφηβεία, με τέτοιο τρόπο ώστε να είναι ευχάριστη και να δίνει απαντήσεις σε μικρά μελλοντικά προβλήματα, όπως τι θα γίνει μετά το σχολείο ή τι γίνεται όταν σταματάς να βλέπεις ανθρώπους όχι μόνο φιλικά. Γιατί στην εφηβεία όλοι το περάσαμε αυτό, ας είμαστε ειλικρινείς. Είναι τρομερή η ωριμότητα που αντιμετωπίζουν αυτές τις καταστάσεις καρτούν γραμμένα το 1999, το διάλειμμα, και το 2005. Είναι τρομερή η ωριμότητα. Αλλά επειδή ας πούμε ότι δεν ήταν μόνο αυτά που έδειχνε η ΕΡΤ, έδειχνε και ένα άλλο τρομερό καρτούν, το οποίο πραγματικά μου είναι δύσκολο να μιλήσω γιατί θυμάμαι την κατάρτια του στο τώρα και μου ανεβαίνει η πίεση, μόλις τα 27. Αυτό το καρτούν δεν είναι άλλο από τη λέσχη του Μίκη ή το Μίκη και την παρέα του, που άρχισε να προβάλλεται στην ΕΡΤ γύρω στο 2003 με 2004, και η απλή σύνοψη είναι πως ο Μίκη Mouse και η παρέα του έχουν ένα κλαμπ εστιατόριο κινηματογράφο που ονομάζεται The House of Mouse ή η λέσχη του Μίκη στα ελληνικά. Σε αυτό ζει κάθε κινούμενο σχέδιο που δημιούργησε ποτέ η Disney. Ο Ναι, ο Ηρακλής, η Ποκαχόντας, τα 101 Δαλματίας, η Αλίκη στη χώρα των θαυμάτων, ο Τιμών, ο Πούμπα, ο Σύμπα και όλος ο κόσμος βρισκόταν εκεί μέσα. Το συγκεκριμένο εστιατόριο βρίσκεται στη διασταύρωση της Main Street Toontown και θεωρείται ένας πολύ δημοφιλής προορισμός από τον τοπικό πληθυσμό. Τι άλλο να πούμε? Όλοι οι ήρωες που βλέπαμε ξεχωριστά σε βιντεοκασέτες ήταν μαζεμένοι σε ένα παιδικό, με τους χαρακτήρες που τους έκαναν να ξεχωρίζουν και καλής ποιότητας χιούμορ. Το να βλέπεις τον Captain Hook και τον Άδη να συνυπάρχουν στο ίδιο τραπέζι με τον Τιμόν και τον Πούμπα είναι κάτι που δεν αγοράζεται. Και όσοι έχετε δει ξεχωριστά τα παιδικά, έχετε σηκωθεί και χειροκροτάτε το podcast. Μπορεί και όχι, προχωράμε. Δυστυχώς ή ευτυχώς, όπως είπα και πριν, αυτή η σειρά αποτελεί ένα μέτρο σύγκρισης για τα τωρινά καρτούν της Disney. Αλλά θα φτάσουμε και εκεί. Θα φτάσουμε και εκεί. Χακούνα, πατάτα, Τιμόν και Πούμπα, Χακούνα, πατάτα. Τις έμοιες διώξε κι ό,τι θέλει ασκεί. Γίνεται μικρή φιλοσοφή. Χακούνα, πατάτα, Τιμόν και Πούμπα. Και αφού κλείσαμε με τα εύκολα, πάμε στα δύσκολα. Και γιατί λέω δύσκολα? Γιατί πρέπει να εξηγήσουμε στη νέα γενιά τι ήταν το Alter. Ναι, το Alter δεν είναι απλά ένα meme που βλέπετε στον υπολογιστή και να ρωτιέστε τι στα κομμάτια είναι πάλι αυτό. Ήταν κάποτε κανάλι. Και τι κανάλι? Τίγκα στην ποιότητα. Παύση για ειρωνία. Αρκετά, συνεχίζουμε. Το κανάλι αυτό έγινε γνωστό δυστυχώς ή ευτυχώς για τα παρατράγουδα και για άλλες εκπομπές αμπύρου κάλτους, τις οποίες ίσως σχολιάσουμε στο μέλλον, ίσως και όχι, θα δείξει. Και τα δελτία ειδήσεων του επίσης έχουν δώσει πολύ τροφή για σκέψη και νομίζω ότι το ντεμπούτο του Τσίπρα στην πολιτική σκηνή της χώρας είχε γίνει σε ένα δελτίο ειδήσεων του Alter. Anyway, πάμε παρακάτω. Η ζωή είναι ωραία. Θα σχολιάσουμε 3 καρτούνια από εκεί.
Το πρώτο καρτούν είναι «Οι μικροί κύριοι και οι μικρές κυρίες» και η μεταγλώτηση για τον Άλτερ έγινε το 2000. Έλα τώρα που δεν ξέρεις τι είναι «Οι μικροί κύριοι και οι μικρές κυρίες», έστω και στην τύχη, σε ένα βιβλιοπωλείο ή ακόμα και στο Τζάμπο, θα έχεις δει το μικρό τετράγωνο βιβλιαράκι, το οποίο θα έχει ένα χαριτωμένο σχεδιάκι και από πάνω τον τίτλο «Ο κύριος τάδε» ή «Η κυρία τάδε». Ή ακόμα και στο τσίλι καφενείο θα το έχεις δει στα σχόλια, «Ο κύριος Παπατζής» ας πούμε. Λέω εγώ μια ιδέα, να γίνω λίγο κακούλης. Πάμε παρακάτω. Αυτά τα βιβλιαράκια τα είχαμε όλοι, υπήρχαν σε βιντεοκασέτες και ήταν ένα πολύ ωραίο παιδικό να βλέπεις σαν παιδί, κυρίως γιατί ήταν αστείες καρικατούρες που πηγαίνανε πάνω κάτω δεξιά και αριστερά. Σενάριο το οποίο ήταν αρκετά εύπεπτο για ένα μικρό παιδάκι, χωρίς να το αποβλακώνει. Κρατήστε το αυτό για το μέλλον. Τεράστια γκάμα χαρακτήρων για ταύτιση των παιδιών, ειδικά όταν θέλανε για να κοροϊδέψουν το ένα το άλλο ή να κάνουν πλάκα, και το δηλώνω δημόσια και χωρίς καμία ντροπή, η δική μου ταύτιση ήταν ο κύριος Κεφάτος και ο κύριος Αδέξιος. Κυρίως ο δεύτερος, αλλά δεν πειράζει. Συνεχίζουμε. Δεύτερο καρτούν του Άλτερ, το οποίο ήταν ιδιαίτερα αγαπητό και προβλήθηκε πρώτη φορά στο συγκεκριμένο σταθμό το 2003. Μαρσουμπιλαμί. Μικρή παύση για να ακολουθήσει το κλασικό που λένε όλοι σπίτι τους όταν είναι σίγουροι πως δεν τους βλέπει κανένας. Θα εξηγήσουμε σε λίγο. Επί της ουσίας τι είναι ο Μαρσουπιλαμί? Ο Μαρσουπιλαμί δεν είναι ένα τυχαίο ζωάκι. Ο Μαρσουπιλαμί είναι πραγματικά μια μηχανή γέλιου και διακομωδεί όλο το ζωικό βασίλειο με τα μοναδικά και παράξενα ταλέντα του. Κολυμπά, πετά, τρέχει σαν τον άνεμο και μπορεί να καταρρύψει κάθε αντίπαλο με τη μακριά ουρά του, που λειτουργεί σαν λάσο, ελαττήριο ή οτιδήποτε άλλο μπορεί να φανταστεί ανθρώπινος νους και τον βοηθά πάντα στις δύσκολες καταστάσεις. Μια οικογένεια από ζωάκια, στα οποία οι γονείς ήταν κίτρινοι με βούλες και ένα παιδάκι ήταν μαύρο. Δεν σχολιάζω κάτι, το αφήνω εκεί να πάει στα κομμάτια να πάει. Και ήταν μια ωραία γραφική φιγουρίτσα ο Μαρσουπιλαμί. Διακομωδεί την οικογένεια και πώς αυτή φαίνεται μέσα στα μάτια των παιδιών, διακομωδεί αστεία σκηνικά στη ζούγκλα και δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια ευχάριστη ώρα για ένα παιδάκι το οποίο απλά θέλει να περάσει τον χρόνο του. Και η κλασική ανεξίτηλη ατάκα για την οποία άφησα την παύση με το που είπα το Μαρσουπιλαμί δεν είναι άλλη από το Μαρσουπιλαμί χούμπα χούμπα. Ναι, χούμπα χούμπα. Ό,τι καλύτερο έχουν γράψει πολλοί σεναριογράφοι. Τελευταίο καρτούν που θα σχολιάσω από το Άλτερ και θα δημιουργήσει πολύ μεγάλη έκπληξη στο πόπολο είναι η Totally Spies. Όχι, μην πετάτε ντομάτες, μπορώ να εξηγήσω. Οι Totally Spies ήταν απλά 3 κομπέλες έφηβες. Στην ουσία λοιπόν η περιπέτειες των 3 έφηβων κοριτσιών, της Νάνσι, της Άλεξ και της Άντι, οι οποίες ζουν μια διπλή ζωή ως κατάσκοποι για τον Παγκόσμιο Οργανισμό Προστασίας των Ανθρώπων, είναι αυτό το καρτούν. Τα κορίτσια έχουν προσεληφθεί από τον αρχηγό της οργάνωσης Τζέρι Λιούις για την επίλυση των κρίσεων που προκύπτουν σε όλο τον κόσμο. Ναι ρε φίλε, ένα καρτούν με σούπερ ήρωες κομμένο και ραμμένο στα μέτρα των κοριτσιών. Και γιατί να μην υπάρχει? Ήταν ό,τι καλύτερο και παρόμοια πλαίσια ακολουθούσε μαζί με το Kim Δυνατή που αναφέραμε προηγουμένως. Υπενθυμίζω, το Totally Spies προβλήθηκε το 2003 και απευθύνεται σε νεαρά κορίτσια και τους δείχνει πως έχουν τη δύναμη να κάνουν τα πάντα. Τα φεμινιστικά μηνύματα όπως θα έπρεπε να προβάλλονται. Γνώμη μου πάντα. Ο λόγος που το συγκεκριμένο καρτούν ήταν ευχάριστο είναι γιατί είχε και λίγο φουτουριστικό design. Δηλαδή δεν ήταν μια κλασική βλακιούλα που πέρναγε η ώρα σου. Ήταν κατασκοπικό, είχε τη δράση του, είχε τα ωραία τα μηνύματα, είχε και τις 3 πρωταγωνίστριες να προσφέρουν απλόχειρα εφηβική παράνοια, εφηβικό ρομάντζο και εφηβική τρέλα και μερικές σκηνές οι οποίες όταν τις βλέπεις ως ενήλικας είσαι κάπως what the actual fuck? Ω ναι, με τέτοια καρτούν μεγαλώσαμε. Κλείνοντας λοιπόν την περιήγηση στα άδικα των καρτούν, θα ήταν κρίμα να μην αναφέρω και το Channel 9. Ένα άλλο κανάλι που πλέον δεν είναι μαζί μας και σε αντίθεση με το Άλτερ ξεχάστηκε πάρα πολύ εύκολα. Όχι για όλους, εγώ θα το θυμάμαι πάντα
όχι μόνο για τα καρτούν που θα αναφέρω, αλλά και για το ότι κάποτε αποτέλεσε την τηλεοπτική στέγη του απίστευτου Γιώργου Γεωργίου. Θα αναφέρουμε κάποια στιγμή πράγματα για τον Γιώργο Γεωργίου σε άλλο podcast, όχι σήμερα. Το συγκεκριμένο κανάλι λοιπόν έχει ένα πολύ μεγάλο παράσημο. Στο πέτο, στους ώμους, πείτε το όπως θέλετε. Είναι το κανάλι που έπιασε στον ύπνο την ελληνική βιομηχανία προβολής κινουμένων σχεδίων. Τι θέλω να πω με αυτό? Είναι το κανάλι που είδε πως ένα κίτρινο αναλώσιμο κουζίνας μπορούσε να γίνει ο βασιλιάς των παιχνιδιών. Και ποιο ήταν αυτό το καρτούν? Ο Μπόμπ Σφουγγαράκης φυσικά. Προβλήθηκε για πρώτη φορά στη συχνότητα του Channel 9 το 2001 και επί της ουσίας τι είναι? Το πιο αγαπημένο σφουγγαράκι του κόσμου. Ο καλύτερος φίλος του Πάτρικ και τους υπόλοιπους κατοίκους του τροπικού βυθού του Μπικίνι. Για όλους τους κατοίκους η ζωή είναι γεμάτη γέλιο, εκπλήξεις και τρελές περιπέτειες. Δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην έχει δει έστω και μία φορά ένα κίτρινο σπόγκο με 2 δοντάκια που προεξέχουν, μπλε γουρλωτά ματάκια και το πιο χαριτωμένο τετράγωνο παντελόνι. Ναι. Είχα πάθει ψύχωση με αυτό το καρτούν. Μαζί με το Yu-Gi-Oh! Νομίζω είναι τα 2 καρτούν τα οποία ήταν τα αγαπημένα μου και άνετα θα μπορούσα να κάτσω να τα ξαναδώ. Αν και πλέον ο Μπόμπ Σφουγγαράκης δεν είναι τόσο true όσο ήταν παλιότερα. Ήταν ένα καρτούν το οποίο δημιούργησε πάθη στην ελληνική show business, γιατί το κόψανε για μια απίστευτα γελία δικαιολογία από το Channel 9 και όλος τυχαίως λίγο καιρό αργότερα το Star αγόρασε τα δικαιώματά του. Όλος τυχαίως θα πω εγώ, μπορεί να είμαι και κακός. Παρ' όλα αυτά τα παιδιά είχαν πάθει ψύχωση. Οι ενήλικες δεν βλέπανε κάποιο πρόβλημα, γιατί ανάθεμα τι μπορεί να κάνει ένα σφουγγαράκι με 2 μάτια στον κόσμο, οπότε ήταν υπερεπιτυχημένο. Το γεγονός απλά ότι αυτή η σειρά έχει συνολικά 15 σεζόν τα λέει όλα. Αν και πλέον τα πράγματα δεν είναι τόσο όμορφα στο βασίλειο της Δανημαρκίας, καθώς τα επεισόδια έχουν γίνει flat, είναι λίγο βαρετά και είναι σχεδιασμένα όπως τα παιδικά του σήμερα. Enough said. Δεύτερο καρτούν που θα σχολιάσουμε με μεγάλο πόνο ψυχής, γιατί το μισούσα, είναι η Ντόρα η μικρή εξερευνήτρια, που προβλήθηκε για πρώτη φορά το 2002. Σε αυτό το πράγμα που αποκαλούσαν λοιπόν καρτούν, η αγαπημένη φίλη όλων εξερευνά τον κόσμο γύρω της, παρέα με τον καλύτερο της φίλο, τον Μπότα το μαϊμουδάκι. Σε κάθε επεισόδιο η Ντόρα και ο Μπότας ξεκινούν για μια συναρπαστική εξερεύνηση γεμάτη φαντασία ή για μια αποστολή με σκοπό να βοηθήσουν κάποιον που τους χρειάζεται, διασκεδάζοντας τα παιδιά και κάνοντας τα να θέλουν να συμμετάσχουν και αυτά. Ω Θεοί, το όνειδος. Αν θέλω να είμαι αντικειμενικός, πρέπει να το συμπεριλάβω, γιατί και αυτό το καρτούν σημάδεψε μια ολόκληρη γενιά. Όχι απαραίτητα αρνητικά, αλλά πραγματικά ήταν πολύ ευχάριστο για κάποια παιδάκια να το βλέπουν και να συμμετέχουν σε αυτό. Δυστυχώς όμως αυτό δεν πάβει να το καθιστά ένα καρτούν που απευθύνεται σε συγκεκριμένο κοινό, το οποίο πραγματικά έχει ημερομηνία λήξης. Γιατί αν δεν έχει, τα πράγματα είναι σκούρα. Παρόλα αυτά, shout out, και το λέω με τα γνώσης λόγου, με τη φωτιά που θα πέσει θα με κάψει, είναι καλύτερο από τα μισά μοντέρνα παιδικά. Το πακισίχασα. Τελευταίο καρτούν που θα σχολιάσουμε από το Channel 9 είναι λίγο πιο δύσκολο, λίγο πιο περίεργο, πιο ιδιαίτερο. Επιλογές είχα πάρα πολλές, από το Football Stories μέχρι τις λαγοπεριπέτειες και από το Γατόσκυλο μέχρι τους Τρελοκάστορες και την οικογένεια Thornberry. Θα προτιμήσω όμως να κάνω μνήα σε ένα άλλο καρτούν, το οποίο ήταν πολύ πιο ιδιαίτερο για τα ελληνικά γούστα και προβλήθηκε πρώτη φορά το 2006. Το ημερολόγιο της Ginger, ή As Told by Ginger όπως ήταν ο αγγλικός τίτλος. Σε αυτό το καρτούν η Ginger Footley είναι μια συνηθισμένη 12χρονη που προσπαθεί να ισορροπήσει ανάμεσα στους παιδικούς της φίλους και τον ανταγωνιστικό κόσμο του σχολείου. Η σειρά παρακολουθεί τη διαρκή πάλη της Ginger να ανακαλύψει και να αγκαλιάσει τον εαυτό της. Όπως έχετε παρατηρήσει από τα καρτούν που έχω αναφέρει, γενικά μου αρέσει πάρα πολύ να βλέπω καρτούν τα οποία δεν είναι flat και δεν είναι μια χρωματιστή αηδία απλά για να περάσει ο χρόνος. Μ' αρέσει λίγο να έχουν λίγο ένταση. Μ' αρέσει να υπάρχει και κάτι το ενδιαφέρον και το ημερολόγιο της Ginger το είχε. Αυτή η σειρά ήταν παιδικό στα χαρτιά. Στην πραγματικότητα απευθυνόταν σε πολύ μεγάλο ακροατήριο. Απευθυνόταν σε υπερβολικά διαφορετικές στιγμές της ζωής των ανθρώπων
Και μέσα από τη σεζόν του η Ginger μεγάλωνε και τα προβλήματα που αντιμετώπιζε αλλάζανε σε real time. Και έφυγε θέματα που ήταν υπερβολικά ανώριμη η κοινωνία να αντιμετωπίσει. Όπως το πώς είναι να ζεις σε μια μονογονεϊκή οικογένεια, να συναναστρέφεσαι με δημοφιλή εντός και εκτός εισαγωγικών άτομα στο σχολείο σου, να έχεις φίλους και μια κοινωνία η οποία θα κρίνει σε πρώτη ευκαιρία τη διαφορετικότητα. Με αυτόν τον τρόπο νομίζω είναι πιο αποτελεσματικό το να αντιμετωπίζεις διακρίσεις και ανοησίες. Όπως είπα, παιδική σειρά στα χαρτιά. Το animation ήταν περίεργο και ήταν σκληρό και δύσκολο το σενάριο. Και fun fact, το οποίο μπορεί για να μην με τιμάει ιδιαίτερα να το μοιραστώ, αλλά εγώ θα το κάνω, μαζί με τον Arnold, αυτά τα δύο καρτούν είναι τα μοναδικά που σε σκηνή τους μου έχουν κοπεί τα ύπατα, έχω χάσει την μπάλα και έχω κλάσει παπαρούνες σε σημείο να μην μπορώ να κοιμηθώ για 2 βράδια. Ναι, υπάρχουν τέτοιες σκηνές μέσα σε ένα καρτούν που απευθύνεται σε παιδιά. Γι' αυτό τα σπάγαν τα καρτούν της ηλικίας μου. Ακούγοντας κάποιος αυτή την αναδρομή θα γυρίσει εύλογα και θα μου πει «Ρε Μάστορα, μας κάνεις πλάκα». Αυτά που λες δεν είναι παιδικά, είναι ακρεότητες. Πόση βία μπορεί να αντέξει να μεγαλώσει ένα παιδί, πώς θα καταφέρει να εξηγήσει αυτά τα τρομερά νοήματα που του περνάνε χωρίς να τραυματίσει την παιδική του ψυχούλα, και πώς ένα κακό animation χωρίς βάθος, χωρίς 1002 ανοησίες, θα προσθέσω εγώ, μπορεί να δώσει στα παιδιά να περάσουν ένα ευχάριστο, δημιουργικό και εκπαιδευτικό χρόνο. Και απαντάω εγώ, δεν χρειάζεται να είναι όλα τα καρτούν έτσι. Αυτό είναι το μεγάλο μου και βασικό πρόβλημα με τα καρτούν της σύγχρονης εποχής. Είναι όλα 3D, είναι όλα εκπαιδευτικά. Καρτούν χωρίς ένταση, flat, χωρίς καμία πλοκή, χωρίς κανένα σενάριο και χωρίς λόγο να τα βλέπεις. Όπως είπα και πριν, έβλεπες Yu-Gi-Oh! Έβλεπες To Be Continued. Δεν μπορούσες να κάτσεις σε ησυχία για μια εβδομάδα. Περίμενες να δεις ποια κάρτα θα τραβήξει ο Yugi για να σωθείς. Συγγνώμη, μπερδεύτηκα. Η αλήθεια είναι πως αυτό το πράγμα δεν υπάρχει. Τα καρτούν πλέον είναι αυτοτελή επεισόδια με ένα 3D το οποίο μπορεί να είναι ελκυστικό στο μάτι, αλλά δεν προσφέρει απολύτως τίποτα σε μπλοκή και ενδιαφέρον, και είναι όλα στοχευμένα στην εκπαιδευτική τηλεόραση. Μάλλον δεν θα έπρεπε να είναι μόνο έτσι. Και όχι, δεν τα λέω αυτά χωρίς αποδείξεις. Υπάρχουνε και πονάνε πολύ. Θα παραθέσω τα 4 βασικά καρτούν, τα οποία επί της ουσίας είναι το χειρότερό μου και ταυτόχρονα θεωρώ ότι αποτελούν το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα του εκφυλισμού αυτής της βιομηχανίας. Το πρώτο καρτούν το οποίο δυστυχώς έτυχε να το δω το 2008 και το θεώρησα ως ένα πολύ κακό ήταν η λέσχη του Μίκη. Παιδιά, μικρό spoiler alert. Δεν είναι αυτή που περιέγραψα προηγουμένως. Δυστυχώς, σε αυτήν τη λέσχη του Μίκη, ο Μίκη διασκεδάζει μια γενιά παιδιών προσχολικής ηλικίας για πρώτη φορά, προσκαλώντας τους να έρθουν μαζί με τους αγαπημένους του φίλους για ένα ραντεβού στο Clubhouse. Χρησιμοποιώντας την πρώιμη εκμάθηση μαθηματικών και τις δεξιότητες επίλυσης προβλημάτων, οδηγεί τα παιδιά σε μια διαδραστική περιπέτεια μάθησης και διασκέδασης. Δεν είναι απαραίτητο αυτό. Το Clubhouse του Μίκη, το οποίο είχε ως μόνιμους θαμώνες την κακιά βασίλισσα από τη Χιονάτη και τους 7 νάνους, συν τα ποντίκια της Αχτομπούτας, αντικαταστάθηκε από ένα αισχρό σπίτι με κάτι ελαττήρια, κάτι γρανάζια, κάτι
παλιόγαντα, τα οποία απευθυνόντουσαν σε παιδιά τα οποία ενδεχομένως δεν είχαν ξαναδεί στη ζωή τους αριθμούς, γράμματα ή οτιδήποτε άλλο. Δεν χρειάζεται όλη η τηλεόραση να είναι εκπαιδευτική, ρε παιδιά. Αλλά άντε, πάει στον κόρακα. Ας υπάρχει και ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα. Σύμφωνοι. Γιατί να πρέπει να είναι όλα τα καρτούν έτσι? Γιατί? Επειδή λοιπόν καταλαβαίνω την ανάγκη ύπαρξης τέτοιων καρτούν, θα είναι το μοναδικό καρτούν που θα δούμε εκπαιδευτικό. Τα άλλα τρία είναι νομίζω το πιο χαρακτηριστικό πρόβλημα. Αυτό το καρτούν που ακολουθεί ονομάζεται Wabbit ή New Looney Tunes και προβλήθηκε το 2017 από το Star. Η σύνοψη απλή, λιτή και απέριτη. Ο ανεπανάληπτος Bugs Bunny στο σύγχρονο κόσμο. Και αυτό είναι το βασικότερο πρόβλημα αυτού του καρτούν. Όλοι οι ήρωες που αγαπήσαμε, μεγαλώσαμε και γελάσαμε μαζί τους, από τον Sylvester και τον Tweety μέχρι τον Elmer Fudd και τον Foghorn Leghorn, τον Bugs Bunny, τον Daffy Duck και πάει λέγοντας, πλέον έχουν κινητά. Πλέον έχουν σχεσιακά προβλήματα. Πλέον τους ενδιαφέρουν πράγματα σε μια Νέα Υόρκη που είναι εκφυλισμένη. Έσχος. Για όνομα του Θεού και της Παναγίας. Δεν με πειράζει. Δεν είναι κακό να βγούμε και τέτοια καρτούν. Αλλά όλοι οι χαρακτήρες οι οποίοι συμμετέχουν είναι καρικατούρες από το κλασικό καρτούν. Κακάσχημος σχεδιασμός και είναι φούλα λιωμένοι από τη σημερινή πραγματικότητα. Όχι ρε παιδιά. Αλλά το Wabbit δεν βλέπετε. Ακόμα και αυτό το Wabbit είναι ένα πολύ κακό adaptation του Elmer Fudd, ο οποίος δεν μπορούσε να μπει το Rabbit γιατί ήταν ψευδός. Για όνομα. Προσπαθώντας λοιπόν να ερεμήσουμε, πράγμα δύσκολο για αυτό το section, πάμε στο Fanboy και το Jam Jam. Το πρώτο απαράδεκτο καρτούν που είδα σε σημείο να θέλω να αλλάξω την τηλεόραση, να μου προκαλεί εξέμεση. Σε αυτό το καρτούν λοιπόν ο Fanboy και ο κολλητός του Jam Jam λατρεύουν την επιστημονική φαντασία, τα κόμικ και οτιδήποτε φανταστικό. Οι δύο φίλοι έχουν αστήρευτη ενέργεια και πολύ συχνά πρέπει να βρουν τον τρόπο να ξεμπλέξουν από τις σουρεαλιστικές καταστάσεις που έχουν καταφέρει να δημιουργήσουν. Κυκλοφορούν ντυμένοι σούπερ ήρωες και η ζωή τους είναι γεμάτη αναπάντεχες περιπέτειες. Και άθλιο χιούμορ θα προσθέσω εγώ. Από πού να πρωτοπιάσει κανείς αυτό το καρτούν? Τα κακά σχήμα animation και την ανύπαρκτη έως χάλια αισθητική? Από το πρόχειρο και κακογραμμένο χιούμορ, το οποίο βασίζεται αρκετά σε κλανιές και σε ανοησίες? Ή ότι είναι άνοστο, χωρίς πλοκή και χωρίς να χτίζει ένα χαρακτήρα που να αξίζει να γελάσεις μαζί του? Εκτός αν νομίζει κάποιος ότι ο μάγος Κάιλ ή οι δύο χαρακτήρες που υποτίθεται είναι πρωταγωνιστές ενδιαφέρουν τον κόσμο, ρε παιδί μου. Σε βάζουν σε μια διαδικασία να σκεφτείς ότι μήπως να έχουν κάποιο λόγο που τα κάνουν αυτά. Μάλλον όχι. Γιατί Ζούκο και Σέτο Κάιμπα γράφουν όσοι έχουν ταλέντο. Όσοι τους είπαν ότι έχουν ταλέντο γράφουν Fanboy και Jam Jam. Το βγάλα και αυτό το παράπονο. Και πάμε στην αυαρχίδα των παραπώνων μου και το μοναδικό καρτούν το οποίο δεν μπορώ να βλέπω ζωγραφιστό σε σημείο που να βρίζω και μόνο με την ύπαρξή του στο πρόγραμμα. Πέπα το γουρουνάκι. Δεν είμαι ο μόνος, δεν είμαι ο πρώτος, δεν θα είμαι ο τελευταίος, αλλά ήρθε η ώρα να πετάξω και εγώ το λίθο μου σε αυτό το βδέλιγμα που έχει το θράσος να αποκαλείται καρτούν. Σε αυτό το καρτούν μια γουρουνίτσα, η Πέπα μαζί με τον αδελφό της, τον George, έχουν καθημερινές περιπέτειες με τους φίλους και την οικογένειά της. Αλλά πραγματικά νομίζω ότι είναι ό,τι πιο άθλιο έχω δει ποτέ σε επίπεδο πλοκής, σχεδιασμού και μηνυμάτων. Τεμπέλικο animation σε βαθμό αταλαντοσύνης, ένα animation το οποίο δεν είναι animation. Είναι κύκλοι, τετράγωνα, τρίγωνα που είναι χρωματιστά, συνδυάζονται για να δημιουργήσουν καρικατούρες, να το πω, καλλιτεχνικές φιγούρες, να το πω, οι οποίες πάνε πάνω κάτω, μιλάνε και συμπεριφέρονται. Παιδιά, δώστε κάτι καλύτερο στον κόσμο. Γιατί αυτό δεν είναι ούτε στο θεωρητικό κομμάτι της εκπαίδευσης όπως ήταν η λέσχη του Μίκη, αλλά κάνει και κακό. Υπήρξε έρευνα στην Αμερική η οποία έδειξε με γλαφυρό τρόπο και στατιστικά, actual νούμερα δηλαδή, ότι η Πέπα δημιούργησε προβλήματα ομιλίας στα παιδιά που την παρακολουθούσαν ακριβώς γιατί μιλάμε το στην αρχή. Όχι, δεν μπάγκαρε το μικρόφωνο, δεν πέρασε οποιοσδήποτε απ' έξω. Αυτός ο ήχος το χρησιμοποιούν σε καρτούν με παιδιά που αρχίζουν να μαθαίνουν να μιλάνε. Είναι επικίνδυνο. Anyway,
Αρκετά γκρίνιαξα, ειδικά για ένα καρτούν που έχει 8 σεζόν, αλλά δεν μπορώ ρε φίλε, με τρώει όλη αυτή η ιστορία και αν δεν τα κράξω κάπου δημόσια θα τρελαθώ. Ακούγοντας αυτό το podcast κάποιοι θα είναι μπερδεμένοι. Εν τέλει, ρε μεγάλε, ποιο είναι το πρόβλημά σου με τα νέα καρτούν? Γιατί αποθεώνεις τόσο πολύ τα παλιά? Τι συνέβη? Ίσως απλά είναι ένας τρόπος να πω ότι μεγαλώνουμε. Ίσως απλά είναι ένας τρόπος να πω πως είμαι χαρούμενος για τα παιδικά χρόνια που είχα. Και ίσως να είναι ένας τρόπος να πω ότι ανησυχώ. Ανησυχώ για το τι θα έχω να δείξω στα παιδιά μου αύριο μεθαύριο, έτσι ώστε να τα κάνω ενεργούς ανθρώπους διανοητικά και σωματικά. Γιατί όχι, η παχύσαρκη εικόνα ενός γουρουνιού δεν είναι καλό πρότυπο. Το να βλέπεις καρικατούρες να χοροπηδάνε από εδώ και από εκεί με μηνύματα που είναι δυσνόητα για ένα παιδί δεν είναι καλή λύση. Και επειδή κάποια στιγμή ενδεχομένως οι περισσότεροι ακροατές, εάν δεν είναι ήδη γονείς, θα γίνουν γονείς, θα έχουν αυτή την ανησυχία. Δεν θα θέλουν απλά να παρκάρουν τα παιδιά σε ένα τάμπλετ ή σε ένα κινητό ή σε έναν υπολογιστή, βλέποντας ότι η λυθιότητα υπάρχει και κυκλοφορεί εκεί έξω. Θα θέλουν το παιδί τους να έχει αυτό το κενό ευχάριστο μικρό διάλειμμα, το να βλέπει καρτούν χωρίς να τον νοιάζει ούτε το επόμενο επεισόδιο, ούτε εάν θα μάθει αριθμητική, τον Σέξπιρ ή τη θεωρία των φύλων. Θέλουν απλά ένα παιδί χαρούμενο που θα μπορεί να αναπτυχθεί χωρίς προβλήματα. Η γενιά μου προφανώς είδε καρτούν με λίγο περισσότερη βία, με λίγα περισσότερα μηνύματα και εν τέλει δεν έπαθε κάτι. Και το εννοώ πραγματικά. Βγήκαμε άνθρωποι σοβαροί, με λόγο, χωρίς κορώνες υπερβολής και ειλικρινά ακόμα βλέπουμε καρτούν. Εγώ τουλάχιστον ακόμα βλέπω. Λατρεύω τα animation, ειδικά τις ταινίες. Και έχω αυτή τη φοβία ότι το animation που λάτρεψα μπορεί να πεθάνει και μαζί του να πάρει και την παιδική μου ηλικία. Αυτά από εμένα. Ελπίζω η περιέργειά σας να τσιγκλίστηκε έστω και λίγο από τα καρτούν που είπα και να τα ψάξετε και μέχρι την επόμενη φορά δείτε καλό animation και περάστε καλά με φίλους, ανήψια, παιδάκια, εγγονάκια, με ό,τι έχει ο καθένας για να του γεμίζει την ενήλικη ψυχή με παιδική αθωότητα. Adiós! Τις έγνοιες διώξε κι ό,τι θέλει ας βγει. Γίνεται μικρή φιλοσοφή, Hakuna Matata. Hakuna Matata, Timon και Πούμπα, Hakuna Matata. Τις έγνοιες διώξε κι ό,τι θέλει ας βγει. Γίνεται μικρή φιλοσοφή, Hakuna Matata, Timon και Πούμπα.